Η διαχείριση των λογαριασμών στο Commodore. Από το κεντρικό μου μενού αριστερά επιλέγω το εικονίδιο «Λογαριασμοί». Οι λογαριασμοί έχουν ακριβώς τις ίδιες επιλογές με την ενότητα «Επαφές». Θα δούμε ότι το πρώτο μας κουμπί είναι η λίστα των λογαριασμών, δεύτερο είναι η δημιουργία ενός νέου και τρίτο είναι η δημιουργία γραφημάτων από τα αποτελέσματα του πίνακα που έρχονται εδώ. Ακριβώς από κάτω έχουμε τα κριτήρια όπως τα είδαμε και στις επαφές και δεξιά η ίδια σελιδοποίηση για το πόσες εγγραφές θέλουμε να έρχονται και πόσες σελίδες υπάρχουν από αποτελέσματα. Οι διάφορες επιλογές πάνω στους λογαριασμούς έρχονται εφόσον επιλέξουμε το λογαριασμό και βλέπουμε εδώ πέρα δεξιά να έρχονται όλες οι απαραίτητες, όλες οι διαθέσιμες ενέργειες. Αριστερά υπάρχει η τοπική αναζήτηση, η οποία λειτουργεί μόνο σε επίπεδο λογαριασμών. Για παράδειγμα, βλέπουμε ότι αν ψάξουμε λογαριασμούς οι οποίοι περιέχουν το R, μας έρχεται μόνο ένας. Σβήνουμε το λογαριασμό, ξαναπατάμε το Enter και βλέπουμε ότι επιστρέφει όλη η λίστα έτσι όπως ήταν στην αρχή. Μπορούμε επίσης να φέρουμε τις εγγραφές της τελευταίας εβδομάδας, του τελευταίου μήνα και ούτε καθεξής. Και επίσης να φέρουμε τις εγγραφές που έχουν πρόσβαση ιδιωτική, δημόσια ή και τα δύο. Επίσης από κάτω, βλέποντας το κουμπί αλλαγή, έχουμε μια προκαθορισμένη κατηγοριοποίηση πάνω στη λίστα των αποτελεσμάτων. Δηλαδή, θέλω να φέρω όλες τις εγγραφές χωρισμένες ανά μήνα και έπειτα χωρισμένες ανά κατηγορία. Γι' αυτό βλέπουμε ότι κάτω οι φάκελοι μας έχουν γίνει μήνες Φεβρουάριος και Μάρτιος και μέσα στο μήνα Φεβρουάριο έχουμε κατηγορίες Clients, Energy, Import Companies. Θα δούμε και το Μάρτιο. Έχουμε ας πούμε μια κατηγορία η οποία είναι Services, η οποία υπάρχει και εδώ. Αυτό είναι το δεύτερο μας επίπεδο, η κατηγορία. Θα μπορούσαμε να το χωρέσουμε και σε παραπάνω και σε τρίτο επίπεδο. Παρακάτω βλέπουμε ότι υπάρχουν οι ομάδες και τα φίλτρα, όπως ακριβώς τα συναντήσαμε και στις επαφές. Για τις ομάδες και τα φίλτρα, αναλυτική εκπαίδευση υπάρχει στην ενότητα στο βίντεο που αναφέρεται στις επαφές, οπότε να τρέξετε εκεί. Πάμε τώρα να δούμε τη φόρμα δημιουργίας ενός νέου λογαριασμού. Από αριστερά έχουμε το email και την ιστοσελίδα και μπορούμε να προσθέσουμε και social media στοιχεία, το όνομα του λογαριασμού και κάποια στοιχεία επικοινωνίας, κατηγορία, τομέας, διευθύνσεις και σχόλια. Από κάτω δικαιώματα πρόσβασης και δικαιώματα αλλαγής μπορούμε να καθορίσουμε αν θέλουμε η επαφή μας να είναι δημόσια ή ιδιωτική, δηλαδή αν θέλουμε να φαίνεται σε όλους τους χρήστες του Commodore ή σε συγκεκριμένους. Και φτάνει να πατήσω αποθήκευση. Πάμε να δούμε μια υπάρχουσα. Για παράδειγμα, την Bicubic Media. Βλέπουμε ότι τα email είναι ενεργά, οπότε με το που πατήσω εγώ αυτό το κλικ θα ανοίξει η φόρμα του email να αποστείλουμε email. Από δεξιά έχουμε τα στοιχεία συμπληρωμένα και από κάτω κρέμονται κάποιες καρτέλες οι οποίες έχουν να κάνουν με σημειώσεις που μπορεί να υπάρχουν πάνω στο λογαριασμό, σε ποιες ομάδες ανήκει, οι ομάδες αυτές αναφέρονται στις ομάδες και τα κριτήρια που έχουμε δει. Μπορούμε και εδώ επί τόπου να ορίσουμε ότι αυτό ανήκει στην ομάδα, για παράδειγμα, Media Accounts και είναι ιδιωτικό, οπότε κατευθείαν έχει ομαδοποιηθεί. Βλέπω ένα ιστορικό δραστηριοτήτων, το οποίο έχει να κάνει με ευκαιρίες, με θέματα, με διάφορες ετικέτες. Για παράδειγμα, αυτό που πρόσθεσα τώρα ήταν ετικέτα, σαν tagging. Και όλο αυτό το ιστορικό δραστηριοτήτων θα περιελάμβανε ακόμα και τα email που έχουμε στείλει, έχουμε λάβει σύμφωνα με αυτό το λογαριασμό. Από δίπλα ακριβώς μπορούμε να δούμε εργασίες που έχουν πραγματοποιηθεί για αυτό το λογαριασμό. Με το κουμπί συν γίνεται απευθείας η δημιουργία ενός νέου, συσχετίζοντας απευθείας την Bicubic Media Production με αυτή την εργασία. Ακυρώνοντας μας επιστρέφει ακριβώς εκεί που ήμασταν. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τα θέματα με τη δημιουργία ενός νέου και βλέπουμε και στους ανθρώπους όπου ο δείκτης έχει μία εγγραφή.
Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει συνδεθεί κάτω από την Bicubic Media η Μάρθα Φέργινσον. Ανοίγοντας την εγγραφή βλέπουμε ότι καταχωρώντας αυτή την επαφή έχουμε βάλει ως εταιρεία την Bicubic Media, οπότε απευθείας έχουν συνδεθεί μεταξύ τους. Κλείνοντας αυτή την επαφή θα μας ξαναπάει εκεί που ήμασταν. Αντίστοιχα μπορώ να πατήσω νέο και θα συνδέσει και τη δεύτερη επαφή, θα τη συνδέσει με αυτόν τον λογαριασμό. Και τα δικαιώματα που έχουν να κάνουν με το ποιος είναι ο ιδιοκτήτης της εγγραφής, ποιοι έχουν δικαιώματα πρόσβασης και ποιοι έχουν δικαιώματα αλλαγής.